Όταν οι περισσότεροι άνθρωποι σκέφτονται τη μουστάρδα, ένα σάντουιτς έρχεται πιθανότατα στο μυαλό τους. Αλλά στην πραγματικότητα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για πολύ περισσότερα. Δεν είναι μόνο ένα γευστικό καρύκευμα αλλά και σύμμαχος για την υγεία σας και το σπίτι σας. Διαβάστε τις παρακάτω οδηγίες και ετοιμαστείτε να εκπλαγείτε. Ποτέ δεν θα ξαναδείτε τη μουστάρδα με τον ίδιο τρόπο. 1. Χαλαρώστε τους μυς σας. Πάσχετε από κράμπες, έχετε τακτικούς μυϊκούς πόνους, η μουστάρδα μπορεί βοηθήσει να κρατήσετε αυτούς τους πόνους υπό έλεγχο. Δοκιμάστε ένα ζεστό μπάνιο με μουστάρδα. Ανακατέψτε 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα με 2 κουταλιές της σούπας έψαμάλατα μπάνιου και προσθέστε το μείγμα στο νερό του μπάνιου σας. Η μουστάρδα ενισχύει την αποτελεσματικότητα των αλάτων και λειτουργεί στην ανακούφιση επώδυνων καταστάσεων. Για να ανακουφίσετε μικρότερες περιοχές, μπορείτε επίσης να φτιάξετε μια χαλαρωτική αληφή. Απλά ανακατέψτε σπόρους μουστάρδας με ένα μέρος αλεύρι. Τώρα προσθέστε λίγο νερό μέχρι το μείγμα να γίνει κρεμώδες. Τρίξτε την αληφή στην πληγήσα περιοχή, τυλίξτε με έναν επίδεσμο και αφήστε το για 20-30 λεπτά. Τώρα, καθίστε πίσω και να χαλαρώστε, ενώ ο πόνος υποχωρεί. 2. Τονώστε το δέρμα σας. Μουστάρδα κάνει τη καλύτερη μάσκα προσώπου. Περιέχει βιταμίνη Ε, διοξιδωτικά, καθώς και άλλες αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που τονωθεί το δέρμα. Απλώστε ένα λεπτό στρώμα της μουστάρδας στο πρόσωπό σας, αποφεύγοντας την περιοχή των ματιών, και αφήστε το για 15 λεπτά. Ξεπλύνετε καλά με χλιαρό νερό. Εάν γίνεται τακτικά, το δέρμα σας θα είναι λαμπερό. 3. Καταπολεμήστε τις κράμπες. Από τώρα και στο εξής, η μουστάρδα πρέπει πάντοτε να είναι άμεσα διαθέσιμη κατά τη διάρκεια μακρινών ταξιδιών και πεζοποριών. Αν πάθετε κράμπα στα πόδια, τρίψτε μια κουταλιά της σούπας μουστάρδα στην πληγήσα περιοχή. Η κράμπα θα περάσει γρήγορα και αυτό λειτουργεί επίσης ως προληπτικό μέτρο. 4. Μάσκα μαλλιών. Το Σινεοπι κάνει θαύματα για τα μαλλιά. Μετά τη χρήση του σαμπουάν σας, κάντε μασάζ με μια χούφτα λάδι μουστάρδα στα μαλλιά σας. Αφήστε το λάδι μουλιάσει έως και 8 ώρες. Το αποτέλεσμα είναι λαμπερά, βελούδινα μαλλιά. 5. Ανακουφιστείτε από τα εγκάβματα. Εάν καείτε ενώ μαγειρεύετε, αφήστε κρύο νερό να τρέξει πάνω από την πληγήσα περιοχή. Στη συνέχεια,
Τρίψτε λίγη μουστάρδα στο δέρμα. Αυτό όχι μόνο αποτρέπει τις φουσκιάλες, αλλά λειτουργεί επίσης στην ανακούφιση του πόνου. Η μουστάρδα περιέχει ισοθιοκιανικό αλλήλιο, το οποίο διεγείρει την επούλωση και μειώνει τις βλάβες του δέρματος. 6 για τον πονόλαιμο.